Το κορίτσι στην κατάθεσή του στις αρχές αποκάλυψε με κάθε λεπτομέρεια τον εφιάλτη που βίωνε τόσο από τον ιερέα όσο και από ένα πολύ κοντινό της πρόσωπο. Ακόμα και οι ανακριτικοί υπάλληλοι πάγωσαν με τα όσα άκουσαν. Με πλησίασε ο ιερέας και ασέλγησε πάνω μου μέσα στο σπίτι με πολλαπλούς τρόπους. Η μαμά ήταν εκεί. Είδα αίμα στο βρακάκι μου και το πέταξα. Τα ίδια έκανε και ο δεύτερος άντρας πριν από τον ιερέα. Η μητέρα του κοριτσιού, όταν κλήθηκε για κατάθεση, αρνήθηκε ότι γνώριζε τις αποτρόπαιες πράξεις σε βάρος του παιδιού της. Δεν γνώριζα τίποτα από όσα καταγγέλει το κορίτσι μου. Τώρα μου τα είπε και την πίστεψα. Δεν ήμουν ποτέ μπροστά σε κάποιο περιστατικό ασέλγειας. Στα χωριά της Ανατολικής Μάνης ήταν κοινό μυστικό η περίεργη συμπεριφορά του ιερέα, κυρίως όμως λόγω ποτού, καθώς πολλές φορές τον έβλεπαν μεθυσμένο. Η υπόθεση έχει προκαλέσει την οργή του Αρχιεπισκόπου. Δεν χωρά στο νου και στην ψυχή μου ότι ένας άνθρωπος ταγμένος στη διακονία του Θεού προσβάλλει και προδίδει το Θεό, βιοπραγώντας σε βάρος των δημιουργημάτων του. Θα ευχόμουν όλα αυτά να μην ισχύουν. Η δικαιοσύνη όμως τα κρίνει. Το ταχύτερο που αυτή η φρικτή υπόθεση διελευκανθεί, το καλύτερο. Όμως τώρα προσωπικά δεν μπορώ να σιωπήσω. Ουδής μπορεί. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη από το Θεό και προσεύχομαι για το αθώο αγγελούδι. Ο ιερέας αρνείται ότι ασέλγησε στο παιδί. Μια μισή ώρα κράτησε η απολογία του στην ανακρίτρια. Η μεγάλη κόρη του αλλά και ο αδερφός της 12χρονης είναι στο πλευρό του. Οι αρχές έχουν στα χέρια τους ακόμη μια κατάθεση ενός γείτονα του ιερέα αλλά και των παιδοψυχολόγων του χαμόγελου του παιδιού. Αυτό το παιδί δικαιώθηκε. Δεν ξέρω. Μετά από 1,5 χρόνο δεν ξέρω η ψυχή του αν θα μπορέσει να δικαιωθεί τελικά. Το δεύτερο άτομο που κατηγορείται για την ασέλγεια στο 12χρονο κορίτσι θα κληθεί να απολογηθεί τις επόμενες ημέρες.